Βρισκόμαστε λοιπόν στο ολοκαίνουριο κτίριο της καρδιολογικής κλινικής του Ελπίς, ένα τμήμα που σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε από μένα για τον γιατρό της καρδιάς μας, τον κύριο Δημήτρη Μπουκή. Τα επιμεληθήκαμε όλα με τόση φροντίδα. Ένα διόροφο κτίριο που θα στεγάσει πολλά και νέα σύγχρονα μηχανήματα που δεν μπορώ εγώ να σας δείξω. Εγώ μπορώ να σας δείξω αυτή τη στιγμή το σχεδιασμό μου, το design μου στους κοινόχρηστους χώρους. Τα υπόλοιπα τα βλέπετε εδώ στο βιντεάκι που ακολουθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ την οικογένεια Μπουκή και Παπαϊωάννου. Τα υπόλοιπα τα βλέπετε.